μοσχαρίσια σπαλομπριζόλα για σήμερα. Από ζώο ελευθέρας βοσκής, σιτεμένη για 15 μέρες στο ψυγείο του χασάπι και άλλες 60 ημέρες σε ξηρή ορίμανση. Πάμε να την ψήσουμε ρέα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δείχνουμε και κάτι καινούριο για ψήσιμο. Για να πάμε το ψήσιμο ένα βήμα παραπέρα. Καλά ψησίματα σε όλους. Εδώ έχουμε μια σπαλομπριζόλα από ζώο ελευθέρας βοσκής. Έχει σιτέψει για 15 ημέρες στο ψυγείο του χασάπι και για 60 ημέρες σε ψυγείο ξηρής ορίμανσης. Σύνολο δηλαδή 75 ημέρες από τότε που έγινε σφαγή του ζώου. Ένα τέτοιο κρέας θέλει και καλή μεταχείριση. Θα σας δείξω πώς να το ψήσετε ρέα, δηλαδή θα έλεγα μισοψημένο, κόκκινο στο εσωτερικό. Το κόκκινο στο εσωτερικό και το κόκκινο υγρό που βγαίνει δεν είναι αίμα, είναι μυοσφαιρίνη. Η μυοσφαιρίνη είναι μια πρωτεΐνη η οποία μεταφέρει το οξυγόνο στα κύτταρα των μυών. Στην μυοσφαιρίνη οφείλεται το κόκκινο χρώμα των κόκκινων κρεάτων. Τα λευκά κρέατα έχουν λιγότερη μυοσφαιρίνη, ενώ τα ψάρια δεν έχουν καθόλου. Θα χρειαστείτε οπωσδήποτε θερμόμετρο, καλό κάρβουνο, γιατί θα ψήσουμε με δυνατή φωτιά, και καλή παρέα για να το μοιραστείτε. Δεν θα αλατίσουμε πριν το ψήσιμο, ό,τι κάνουμε θα κάνουμε μετά το ψήσιμο. Εδώ θα ήθελα να πω πως επειδή στην Ελλάδα δεν συνηθίζουμε να ψήνουμε μοσχαρίσια και μπριζόλες, έχουμε μάθει να τις τρώμε όπως τρώμε και το χοιρινό και τα παϊδάκια, δηλαδή καλοψημένες. Και θα έλεγα πάρα πολύ καλοψημένες. Έτσι η μπριζόλα χάνει την αξία της γιατί στεγνώνει, γίνεται σκληρή. Και δεν έχουμε μάθει να παίρνουμε κρέας σιτεμένο. Αρκεί να σας πω πως από την νομοθεσία το μοσχακρίσιο κρέας πρέπει να πουλιέται στο χασάπι 8 ημέρες μετά τη σφαγή. Και αυτό βάσει νομοθεσίας. Όσο πιο πολύ καθίσει όμως το ψυγείο, τόσο καλύτερα. Και από εκεί και πέρα πάμε σε άλλο είδος ορίμανσης, όπως είναι η ξηρά ορίμανση, θέλει ειδικά ψυγεία. Και εκεί το κρέας αποκτά, γίνεται πιο μαλακό, αποκτά αρώματα και φυσικά θα ήταν κρίμα να το καλοψήσουμε γιατί θα το καταστρέφαμε. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα πώς θα ψήσουμε αυτή την μπριζόλα ρέα. Ανάβουμε τη φωτιά, θα χρησιμοποιήσω κάρβουνο από ελιά και πουρνάρι ανάμεικτο, γιατί θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω, γι' αυτό και το προσάναμα το τοποθετώ στην κορυφή. Βαμβάκι με ινόπνευμα. Και έτσι τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Όπως βλέπετε, παρόλο που το προσάναμα μπήκε στην κορυφή, ανάψαν πρώτα τα κάτω κάρβουνα και μετά θα ανάψουν τα πάνω. Πράγμα που σημαίνει πως τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, πάνω προς τα κάτω. Η φωτιά μας είναι έτοιμη, την απλώνουμε, τη συγκεντρώνουμε, γιατί είπαμε θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή. Δεν θα σταυτώσουμε, όσα κάρβουνα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη για να ψήσουμε την μπριζόλα μας. Η φωτιά είναι πολύ δυνατή, ούτε 3 δευτερόλεπτα δεν αντέχει το χέρι μας. Βάζουμε τη σχάρα και αμέσως μετά την μπριζόλα. Θα κάνουμε 1-2 γρήγορα γυρίσματα στην αρχή για να τη θωρακίσουμε σωστά και στόχος μας εσωτερική θερμοκρασία 50 βαθμούς. Θέλουμε να πάρει χρώμα απ' έξω και μέσα να παραμείνει με κόκκινο χρώμα. Έτσι θα είναι αρκετά ζουμερή και ιδιαίτερα γευστική.
Γυρίζουμε. Δεν θέλει πολύ ψήσιμο, ίσα να πάρει χρώμα απ' έξω. Για να βγάλουμε την μπριζόλα μας rare θέλουμε δυνατή φωτιά, λίγα γυρίσματα και με εσωτερική θερμοκρασία 50 βαθμούς, το πολύ 52. Θερμοκρασία μας στους 35 βαθμούς. Τελευταίο γύρισμα με καταπληκτικό χρώμα. ...43 βαθμούς. Σε αυτό το στάδιο θα τη βγάλω, γιατί θα παραμείνει και 6-7 λεπτά και θα ανέβει λίγο ακόμα η θερμοκρασία εσωτερικά. Δέστε το χρώμα. Αφού σκεπάσουμε για 5-6 λεπτά, ξεσκεπάζουμε, θα αφαιρέσουμε το κόκαλο για να το κόψουμε πιο σωστά. Το κοκαλάκι μένει για τον ψήστη και κόβουμε. Κόβουμε σε λεπτά φετάκια. Λίγο αλατάκι, θαλασσινό αλάτι, ανθό σαλατιού και πάμε να δοκιμάσουμε. Εξαιρετική γεύση, απίστευτο άρωμα του κρέατος και φουλ στα ζουμιά. Αυτό που βλέπετε δεν είναι αίμα, είπαμε είναι η μυοσφαιρίνη. Αξίζει να το δοκιμάσετε, είναι ο καλύτερος τρόπος για να φας μια μοσχαρίσια μπριζόλα. Αυτό είναι το χρώμα. Απίστευτη γεύση. Καλά ψησίματα σε όλους.